Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πιο αναλυτικό βίντεο για τη 3D εκτύπωση και για την σχεδίαση. Λοιπόν, εγώ λειτουργώ το SolidWorks σαν σχεδιαστικό πρόγραμμα. Τώρα θα σας δείξω 5 πράγματα για το πώς λειτουργεί γενικά το SolidWorks. Οπότε ξεκινάμε, πάμε εδώ πάνω στο σπιτάκι. Διαλέγουμε να κάνουμε part. Τα part αυτά μπορούμε να τα βγάλουμε και σε μηχανολογικό σχέδιο κανονικά. Όπως και άμα φτιάξουμε πολλά part τα οποία μπορούν να ενωθούν μεταξύ τους, μπορούμε να πάμε στο assembly και μετά να τα ενώσουμε. Λοιπόν, εμείς θα πάμε part και θα σχεδιάσουμε βάσεις για αυτόν εδώ το θερμοστάτη. Θέλω να φτιάξουμε μία βάση ώστε να μπαίνουν 3 τέτοιοι θερμοστάτες. Οπότε πάμε πάντα εδώ. Και ξεκινάμε να κάνουμε το αρχικό σχέδιο. Λοιπόν, τώρα σε αυτή τη στιγμή πρέπει να μετρήσουμε όχι αυτήν την διάσταση, αλλά αυτήν τη διάσταση για να μπορέσουν να χωράσουν 3 θερμοστάτες. Εμείς θα τους κάνουμε 2 πάνω και έναν κάτω βέβαια. Λοιπόν, αυτός ο θερμοστάτης είναι 75,30 λέει εδώ πέρα, αλλά εμείς θα το κάνουμε 75,5. Επί 34 και 65 θα γίνει 35 αυτό. Πάντα το υπολογίζουμε και λίγο παραπάνω. Οπότε πάμε εδώ πάνω. Αυτό θα γίνει αφήνουμε λίγο περιθώριο παραπάνω. Και τώρα θα ξεκινήσουμε με τους θερμοστάτες, να ανοίξουμε τις τρύπες για τους θερμοστάτες. Λοιπόν, τώρα θα μετρήσουμε αυτό το σημείο. Από αυτό το σημείο είναι 70, μισό. Ή 28. Γενικά στη 3D εκτύπωση, λόγω της συστολής μετά, τα σχεδιάζουμε λίγο ένα ελάχιστο μεγαλύτερα από ό,τι πρέπει να είναι.
Λοιπόν, αυτό που έκανα αυτή τη στιγμή είναι να τραβήξω μια βοηθητική γραμμή εδώ πέρα, συγκεκριμένα 2, για να μπορέσω το κέντρο αυτού του τετραγώνου να το ευθυγραμμίσω με το κέντρο αυτού του τετραγώνου, με το κέντρο αυτής της γραμμής, έτσι ώστε να είναι όλα ακριβώς στη μέση. Το ίδιο θα κάνω και με το δεύτερο. Και το ίδιο έκανα και με αυτό. Οπότε, τώρα θα δείτε ότι τις γραμμές μπορώ να τις μετακινήσω τα τετράγωνα πάνω κάτω, αλλά όχι δεξιά και αριστερά. Το ίδιο και αυτό. Λοιπόν, μετράμε άλλη μία φορά ότι θέλει 3 πόντους γύρω γύρω το καθένα, οπότε να αφήνουμε από εδώ 6, 10 μου βγαίνει πιο ωραία. Οπότε τώρα βγαίνουμε, πατάμε εδώ πάνω ώστε να κάνουμε τρισδιάστατη, τη μορφή του τρισδιάστατη. Το πάχος επιλέγουμε εδώ να είναι 5. Και έχουμε τη βάση. Τώρα θα πάμε εδώ. Θα κάνουμε άλλο ένα τετράγωνο. Το οποίο θα το κάνουμε 6 πόντους. Επί 5 πάχος. Και θα ξανακάνουμε πάλι τρισδιάστατη εκτύπωση. Εδώ βλέπουμε ότι μου βγαίνει από την αντίθετη μεριά που θέλω να βγω ουσιαστικά. Οπότε πατάμε αυτό εδώ πέρα. Εδώ στο blind θα βάλουμε up to surface και θα επιλέξουμε αυτήν εδώ την επιφάνεια. Οπότε μου έφτιαξε αυτό αυτή τη στιγμή. Θα βάλουμε μια ενίσχυση με το fillet. Ώστε να είναι πιο ενισχυμένο.
και το έβγαλα λίγο πιο στρογγυλεμένο, λίγο πιο όμορφο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ τώρα πάνω θα μπορούσα να γράψω, ας πούμε, διάφορα πράγματα, δηλαδή θα μπορούσα να πατήσω εδώ. Να τραβήξω, ξέρω εγώ, μια γραμμή εδώ πέρα. Βοηθητική πάντα. Center line. Και να πάω εδώ πέρα στα γράμματα. Και να γράψω, ας πούμε, δεν υπάρχουν πολλές γραμματοσυρές οι οποίες είναι μεταφρασμένες για ελληνικά. Μου βγάζει μόνο το 2. Και τώρα έχουμε κομμένο μάλλον, το δεύτερο επάλ. Άμα δεν θέλουμε κάποιο αρχείο το οποίο κάναμε και θέλουμε να το διαγράψουμε, πατάμε δεξί κλικ πάνω στο feature το οποίο σχεδιάσαμε, πατάμε delete, yes, και μετά διαγράφουμε και το sketch. Ωραία. Τώρα, ένα πράγμα για την εκτύπωση. Για να κάνουμε εκτύπωση εδώ πέρα, πατάμε Print 3D και επιλέγουμε αυτήν την επιφάνεια. Γιατί επιλέξαμε αυτή την επιφάνεια και δεν επιλέξαμε αυτήν την επιφάνεια, ας πούμε. Αυτή την επιφάνεια την επιλέξαμε γιατί από αυτή τη μεριά είναι οι τρύπες. Τι θα γινότανε άμα επιλέγαμε την άλλη επιφάνεια? Να ακουμπήσει στο τραπέζι, στο bed. Λοιπόν, άμα επιλέγαμε αυτή την επιφάνεια να πατήσει πάνω στο bed, αυτό σημαίνει ότι ή θα έπρεπε να βάλουμε εδώ ενδιάμεσα πάρα πολλά στηρίγματα, ή ότι δεν θα έβγαινε η εκτύπωση, γιατί την ώρα που θα πήγαινε να πάει ο εκτυπωτής από αυτό το σημείο σε αυτό, θα ξεκίναγε εδώ πέρα, θα κρέμαγε και θα έκανε μια κοιλιά το νήμα του εκτυπωτή και θα γινόταν ουσιαστικά αυτό. Και δεν θα έβγαινε ποτέ το πάνω μέρος της εκτύπωσης, ούτε αυτό εδώ. Οπότε γι' αυτό τον λόγο επιλέγουμε αυτό το πρόσωπο, ώστε να γλιτώσουμε και χρόνο που θα χρειαστούν οι βάσεις και χρόνο για την εκτύπωση
και χρόνο δικό μας ουσιαστικά που θα σπαταλήσουμε βγάζοντας τις βάσεις, γιατί δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Επίσης μετά το βγάλσιμο από τις βάσεις θα χρειαστεί τρίψιμο, γυάλισμα και διάφορα εκτύπωση, πράγμα το οποίο μας κοστίζουν ακόμα παραπάνω χρόνο. Οπότε πάμε Save Files. Βάση θερμοστατών. Αυτό το πρόγραμμα εδώ θα μας βγάλει αρχείο σε STL. Οπότε πατάμε αποθήκευση. Και το κάνουμε αποθήκευση. Τώρα θα πατήσουμε εδώ πέρα. Θα βγάλουμε Save All. Τα αρχεία γενικά του SolidWorks αποθηκεύονται σε SolidWorks Parts, αλλά το αρχείο για τη 3D εκτύπωση είναι STL. Οπότε φεύγουμε από το STL που καταλαβαίνει το πρόγραμμα του εκτυπωτή. Το πρόγραμμα αυτό του εκτυπωτή που άνοιξα μόλις, θα το δείτε όποιος έχει ασχοληθεί, είναι σαν το πρόγραμμα κοπής στον CNC. Κάτι αντίστοιχο είναι και αυτό. Επειδή το δικό μου είναι καλό, θα πρέπει να το ξαναρυθμίσουμε πάλι. Υπάρχουν διάφορα προγράμματα τα οποία είναι συμβατά. Αυτό μου το είχε με ένα δωρεάν μέσα ο εκτυπωτής όταν τον αγόρασα. Αυτό με βόλεψε κιόλας και αυτό συνεχίζω και χρησιμοποιώ. Λοιπόν, κάποιες βασικές ρυθμίσεις. Με αυτό εδώ ρυθμίζουμε, με αυτήν εδώ την παράμετρο, ρυθμίζουμε το πάχος που θα έχει η κάθε στρώση. Αυτή τη στιγμή είναι 0,3 χιλιοστά. Άρα είναι κάπου τόση. Σας φαίνεται πολύ μικρή σαν στρώση, αλλά γενικά για τους εκτυπωτές είναι υπερβολικά μεγάλη στρώση. Αυτή η στρώση, αυτό το πάχος της στρώσης. Κανονικά παίζουμε με 0,08, αλλά από 3 ώρες και 34 λεπτά θα βγει 12 ώρες και 5 λεπτά. Οπότε από θέμα χρόνου δεν συμφέρει. Εδώ πάμε με το πόσο της 100 θα είναι γεμάτο μέσα. Αν θα είναι massive όλο ή αν θα είναι κούφιο μέσα και θα έχει διάφορες συνδέσεις για να είναι και ανθεκτικό εκτός από κούφιο. Άμα βάλω 0 ας πούμε, θα κάνει μόνο το εξωτερικό περίβλημα και μέσα δεν θα κάνει τίποτα. Εδώ ρυθμίζουμε τη διάμετρο του νήματος. Εγώ έχω 1,75 χιλιοστά. Εδώ βάζουμε τα στηρίγματα. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν χρειάζομαι στηρίγματα.
Εδώ ρυθμίζουμε τις θερμοκρασίες του εκτυπωτή. Εδώ είναι η γενική ταχύτητα του εκτυπωτή. Το έχουμε στα 75 μις, το οποίο σημαίνει ότι είναι 13,5 τετραγωνικά χιλιοστά το δευτερόλεπτο. Εδώ είναι γενικές ρυθμίσεις για την ταχύτητα. Εδώ ρυθμίζουμε το μέγεθος της μύτης. Εγώ έχω ένα σχετικά μεγάλο μέγεθος. Είναι το 0,6. Υπάρχει και 0,8. Ο εκτυπωτής σε μένα πάνω είχε το 0,4 βέβαια, αλλά υπάρχει και 0,2. Όπου στο 0,2 ας πούμε μπορεί να περάσεις μια φωτογραφία με μια ειδική διαδικασία. Να βγάλεις μια φωτογραφία, να την περάσεις μέσα σε ένα πρόγραμμα και να στο βγάλεις σε STL αρχείο και ο εκτυπωτής να σου εκτυπώσει τη φωτογραφία και με μια λεντοτενία από κάτω εσύ να τη φέγγεις και να φαίνεται κανονικά. Με το 0,2 μύτη γίνεται αυτό, με αυτές τις μεγάλες μύτες δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει, παρά είναι μεγάλες για αυτή την ακρίβεια. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να κάνω κάποιες άλλες ρυθμίσεις, τον έχω γενικά ρυθμισμένο. Εδώ πέρα μπορείς να έχεις την επιλογή να το κάνεις να εκτυπωθούν όλα μαζί, που σημαίνει ότι θα πάει ξεχωριστά, θα κάνει μία στρώση στο ένα, θα σταματάει, θα κάνει μία στρώση στο άλλο, θα σταματάει, θα κάνει μία στρώση στο άλλο και ούτω καθεξής. Ή θα το κάνεις print one at a time. Αυτό τι σημαίνει? Δηλαδή ότι θα τελειώσει το ένα αντικείμενο και μετά θα πάει να πιάσει το άλλο αντικείμενο να το τελειώσει. Αυτό γλιτώνεις αρκετό χρόνο, γιατί όταν έχεις να κάνεις ας πούμε 50.000 στρώσεις για να βγει κάτι και έχεις να κάνεις 5 από αυτά, η απόσταση που θα διανύσει η κεφαλή της μύτης από το ένα στο άλλο μπορεί ας πούμε να είναι 1 ή μισό δευτερόλεπτο, αλλά άμα το πολλαπλασιάσεις επί 50.000 στρώσεις βγαίνει αρκετή ώρα, οπότε συμφέρει καλύτερα να το κάνεις έτσι. Άμα το κάνεις όμως ένα τη φορά, δηλαδή να το εκτυπώσεις το ένα και μετά να πάει στο άλλο, μπορεί να σου δημιουργηθεί το πρόβλημα ότι θα βρει η κεφαλή πάνω στο ήδη φτιαγμένο την ώρα που θα πάει να φτιάξει το άλλο και ότι ή θα σου καταστραφεί η ήδη έτοιμη εκτύπωση ή ότι δεν θα σου συνεχιστεί καθόλου και ότι θα σου χαλάσει τις επόμενες εκτυπώσεις μετά. Οπότε όταν κάνεις print one at a time, γενικά πρέπει να είσαι πάνω από τον εκτυπωτή. Οπότε ωραία, τοποθετούμε την κάρτα SD. Στην αποθήκευση πάλι σου δίνει δύο... εν τω μεταξύ ο εκτυπωτής δεν καταλαβαίνει από 3D σχέδια και τέτοια. Ο εκτυπωτής καταλαβαίνει από G-code, το οποίο ουσιαστικά είναι εντολές για το προς τα που θα κινηθεί το κάθε μοτέρ, προς τα ποια κατεύθυνση και το σε ποια χρονική στιγμή. Δηλαδή δεν καταλαβαίνει από σχέδιο. Αυτό που καταλαβαίνει είναι ότι το τάδε μοτέρ, ας πούμε, το μοτέρ του ψη άξονα, του πάνω κάτω δηλαδή, θέλω να κινηθεί δεξιόστροφα, ας πούμε, για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου την τάδε χρονική στιγμή. Αυτό καταλαβαίνει από
ο 3D εκτυπωτής. Οπότε ναι. Οπότε κάνουμε αποθήκευση σε G-code ή κάνουμε σε TFT files πάλι G-code. Το TFT files G-code σημαίνει ότι συγκεκριμένα στον δικό μου εκτυπωτή, στην οθόνη του εκτυπωτή την ώρα που εκτυπώνει θα φαίνεται το σχέδιο. Άμα το κάνω σε απλό G-code, απλά θα μου βγάζει ένα G και τίποτα άλλο. Οπότε εμένα μου αρέσει να το κάνω σε TFT files σε παρένθεση G-code. Αποθήκευση. Πάντα κάνουμε εξαγωγή από τον υπολογιστή πρώτα. Ωραία. Λοιπόν. Και τώρα ανοίγουμε το 3D εκτυπωτή. Λοιπόν, επειδή εγώ το έχω βάλει γυάλινο τραπέζι πάνω για να έχει καλύτερη επιφάνεια εκτύπωσης, δημιουργείται ένα μικρό πρόβλημα. Ναι, μεν είναι καλύτερη επιφάνεια εκτύπωσης, αλλά δεν ζεσταίνεται έτσι όπως πρέπει να ζεσταθεί. Που σημαίνει ότι πρέπει πρώτα να τον βάλουμε για αρχή να ζεσταθεί στους 90 βαθμούς και μετά να ξεκινήσουμε να κάνουμε μία εκτύπωση. Οπότε πάμε εδώ. Tools, Preheat. Αυτή τώρα είναι η κεφαλή, οπότε την κεφαλή τη βάλουμε στους 210, ενώ το κρεβάτι θα το βάλουμε στο τέρμα να ζεσταθεί. Ναι, αυτά. Λοιπόν, τι εννοούσα πριν για τα μοτέρ. Λοιπόν, ο εκτυπωτής, ας πούμε, κινεί αυτό το μοτέρ ώστε να κάνει το δεξιά-αριστερά. Κινεί αυτά τα δύο, αυτό και αυτό το μοτέρ, ώστε να κάνει το πάνω κάτω. Και κινεί και αυτό το μοτέρ εδώ πίσω, ώστε να μπορέσει το κρεβάτι να κάνει το πίσω μπρος. Τώρα, δεν είναι σχεδιαστικά και ό,τι καλύτερο αυτό. Γιατί έχεις να κινήσεις πίσω μπροστά ένα κρεβάτι το οποίο ζυγίζει γύρω στο μισό κιλό και έχεις βάλει το ίδιο μοτέρ, ας πούμε, με το πάνω κάτω, με τον ψη άξονα, το οποίο έχεις βάλει δύο μοτέρ αντί για ένα, και για να κινήσει ουσιαστικά μία βάση αλουμινίου και την κεφαλή. Σαν εκτυπωτής είναι πολύ καλός, αλλά αυτού του τύπου οι εκτυπωτές που κουνάνε το κρεβάτι στο πίσω μπρος είτε στο δεξιά αριστερά είναι λίγο λάθος. Για μένα οι καλύτεροι εκτυπωτές, αυτοί που βγάζουν και τη μεγαλύτερη ακρίβεια, είναι αυτοί όπου δεν κουνάνε την κεφαλή πάνω κάτω, αλλά την κεφαλή την κουνάνε μπρος πίσω, δεξιά αριστερά, και το πάνω κάτω ουσιαστικά το κάνει το ίδιο το κρεβάτι. Δηλαδή δεν ξεκινάνε από εδώ και ανεβαίνει η κεφαλή προς τα πάνω, ανεβαίνει το κρεβάτι τέρμα πάνω και κατεβαίνει σιγά σιγά προς τα κάτω.
Αυτοί έχουν και αυτόματη ρύθμιση για την κλίση του κρεβατιού που πρέπει να είναι συνέχεια ευθυγραμμισμένη με την κεφαλή. Εντάξει. Ευελπιστώ σε λίγο καιρό να γίνει και το παλιό λέιζερ με αυτόν τον τρόπο 3D εκτυπωτής. Θα το προσπαθήσουμε. Λοιπόν, να σας δείξω κάποια πράγματα τώρα. Λοιπόν, αυτό εκεί πέρα που βλέπετε που στο κέντρο βγάζει ένα άσπρο είναι η μύτη. Αυτό πάνω το τετράγωνο που φαίνεται για ανοξίδωτο, το αλουμινίου, είναι ουσιαστικά, να εδώ βλέπουμε και την αντίσταση, το στρογγυλό, είναι ουσιαστικά ένα κομμάτι σίδερο, ένα κομμάτι αλουμίνιο βασικά, το οποίο ζεσταίνεται, ζεσταίνει και τη μύτη μπροστά, αλλά ζεσταίνεται και αυτό και λιώνει. Τώρα τι γίνεται? Το νήμα έρχεται από εδώ από πίσω, αυτό το μοτεράκι το σμπρώχνει μέσω αυτό εδώ πέρα του ειδικού καλωδίου και το ρίχνει εδώ μέσα στην κεφαλή. Αυτή η κεφαλή το περνάει σε αυτό το ουσιαστικά πολύ καυτό σίδερο, το λιώνει και μετά το περνάει και από τη μύτη. Τώρα εδώ από ό,τι βλέπω θα κάνει αρκετή ώρα να ζεσταθεί. Θα προσπαθήσω άμα είναι να βρω και μια παλιά μου κεφαλή ώστε να σας δείξω πως είναι μέσα λιμμένο για να το καταλάβετε. Να, ας πούμε εδώ πέρα δείχνει ότι έχει 90 βαθμούς, έχει 87 από τους 90, αλλά βάζει το χέρι επάνω και δεν καίει, δεν είναι καν ζεστό. Το πρόβλημα με το γυαλί. Βέβαια το καλό με το γυαλί είναι ότι όταν πιάσει θερμοκρασία δεν έχει μεγάλες αποκλίσεις, δηλαδή δεν κρυώνει και δεν ζεσταίνεται γρήγορα, οπότε μειώνει ουσιαστικά την αδράνεια που έχει ένα μέταλλο. Γιατί κανονικά αυτός έπαιρνε μέταλλο πάνω, έχει μαγνητικό τραπέζι και έπαιρνε ουσιαστικά μια λαμαρίνα με ειδική πλάκα από πάνω για να μπορεί να μην ξεκολλάει η εκτύπωση. Οπότε θα περιμένω να ζεσταθεί και μετά θα συνεχίσω το βίντεο. Λοιπόν, όσο περιμένω να ζεσταθεί, δεν βρήκα τις παλιές τις δικές μου, αλλά βρήκα στο ίντερνετ μία ουσιαστικά γυμνή κεφαλή. Οπότε η κεφαλή από τι αποτελείται? Αποτελείται από την είσοδο του νήματος, αποτελείται από την ψύκτρα του νήματος. Αυτή εδώ η ψύκτρα χρησιμοποιείται για να μην μεταφέρει τη θερμότητα από την αντίσταση εδώ πάνω. Όπως και εδώ πέρα έχουμε τεφλόν, υλικό το οποίο δεν αφήνει τη θερμότητα να ανέβει ουσιαστικά προς τα πάνω. Τώρα τι γίνεται αν ανέβει η θερμότητα προς τα πάνω? Λιώνει το νήμα εδώ μέσα που δεν θέλουμε να λιώσει και ξεκινάει και κολλάει, οπότε δεν βγαίνει η εκτύπωση. Εμείς θέλουμε το νήμα να περάσει από εδώ, να μείνει άθικτο, να μπει μέσα στο τεφλόν, να παραμείνει άθικτο και μέσα σε αυτήν εδώ τη διαδρομή μέχρι τη μύτη εδώ κάτω να ξεκινήσει να λιώνει. Στη μύτη εδώ κάτω και λίγο πιο πάνω εδώ σε αυτό το πολύγωνο θέλουμε να ξεκινήσει η εκτύπωση να λιώνει. Όχι πιο πριν. Πιο πριν θα δημιουργήσει προβλήματα. Εδώ βλέπουμε την τρύπα που μπαίνει η αντίσταση και λογικά από την πίσω μεριά θα είναι και ο θερμοστάτης για να κρατάει την κεφαλή σε μια συγκεκριμένη θερμοκρασία, γιατί και η κεφαλή δεν κάνει να παίζει και να έχει μεγάλες αποκλίσεις στη θερμοκρασία. Θέλουμε να έχουμε τόσο σταθερά. Εδώ βλέπουμε ότι ζεστάθηκε
το κατεβάζουμε θερμοκρασία, γιατί στους 90 βαθμούς το υλικό που θα εκτυπώσουμε θα λιώσει, θέλουμε 50. Ωραία. Δεν βάλαμε την SD κάρτα. Λοιπόν, βάζουμε την SD κάρτα εδώ πέρα. Θεωρητικά θα μπορούσε να συνδεθεί και με αυτό εδώ το βίσμα και να συνδεθεί με τον υπολογιστή. Βέβαια το έχω δοκιμάσει πολλές φορές, δεν το έχω καταφέρει ακόμα. Οπότε, να το, έτσι τα βγάζει σε εικόνες. Ενώ απλά άμα το κάναμε σε απλό G-code, θα έβγαζε ένα απλό G εκεί πέρα και δεν θα μου έβγαζε τις εικόνες ώστε να μπορώ να τις δω. Ας πούμε εδώ πέρα βλέπουμε τη μία προσπάθεια το σπιτάκι που του έκανα και τα χωρίσματα για τα παράθυρα, και εδώ βλέπουμε το σπιτάκι που δεν του έκανα χωρίσματα για τα παράθυρα, και εδώ βλέπουμε την εικόνα. Εδώ βλέπουμε ότι ξεκινάει σιγά σιγά και ζεσταίνεται μέχρι τους 230, εγώ το είχα στους 220 ρυθμισμένο. Τώρα μία έξτρα πληροφορία, αυτός ο συγκεκριμένος ο εκτυπωτής, άμα ας πούμε κοπεί το ρεύμα, συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε, ενώ οι πιο παλιοί δεν το κάνανε. Μπορείς να το σταματήσεις και να κρατήσει θερμοκρασία, ας πούμε, και το κρεβάτι και η κεφαλή. Να το, εδώ τον βλέπουμε, ξεκινάει. Αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή τώρα είναι οι ρυθμίσεις ώστε να πάει στο αρχικό σημείο, το οποίο είναι αυτή εδώ η γωνία. Ουσιαστικά κάνει ζύγισμα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, όταν ακουμπήσεις σε αυτόν εδώ το διακόπτη, σημαίνει τώρα ότι είναι στο σημείο 0. Τώρα βγάζει λίγο νήμα στην αρχή. Στο οποιαδήποτε σκουπιδάκια ή άμα έχεις κάποιο άλλο χρώμα να φύγει. Και ξεκινάει και εκτυπώνει. Αυτό που βγάζει τώρα δεν είναι μέλος της εκτύπωσης. Αυτή τη στιγμή το κάνει αυτό για να καθαρίσει από τυχόν βρωμιές που έχει μέσα και για να κάνει ουσιαστικά κάτι σαν δοκιμαστική και σαν δοκιμαστική εκτύπωση.